εξετάσουμε να μιλήσουμε για μοντέρνα τέχνη με ένα τεράστιο βήμα που κάνουμε με τη βοήθεια της ψηφιακής τεχνολογίας και θα συνδέσουμε όλα τα προηγούμενα με τη μοντέρνα τέχνη, καθώς όλα τα έργα σχεδόν που θα δούμε αντλούν έμπνευση από την αρχαιότητα. Αρχικά ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Λούπου για τη φιλοξενία και την ευκαιρία που μας έδωσε να δείξουμε για πρώτη φορά επίσημα σήμερα στη Μυτιλήνη το Μουσείο Τεριάτ και πώς θα γίνει αυτό, αλλά και την κυρία Βλαζάκη που χωρίς την προσωπική της φροντίδα και την ενθάρρυνση πιθανά να μην είχε φτάσει το έργο ποτέ σε αυτό το σημείο. Αλλά πριν δείξουμε το βίντεο, το οποίο νομίζω ότι δικαιώνει απόλυτα τη ρίση που λέει μια εικόνα ίσον 1000 λέξεις, θα σας δώσω μια μικρή γεύση σχετικά με την πρόσφατη ιστορία του μουσείου, όπως είναι χαρακτηριστική των συνθηκών και των θεμάτων που όλοι εμείς οι εργαζόμενοι του πολιτισμού αντιμετωπίζουμε. Και στη συνέχεια θα σας αποκαλύψω και ένα μικρό μυστικό που καθόρισε τη μουσιογραφική μελέτη. Τον Μάρτιο του 2010 πραγματοποιήσαμε με κλιμάκιο του τότε Υπουργείου Πολιτισμού και Τουρισμού μια αυτοψία για ένα μεγάλο συνεδριακό κέντρο που θα χτιζόταν στον περίφημο Ελαιώνα δίπλα στο Μουσείο Τεριάτ. Το μουσείο το θυμόμουν λαμπερό όταν το είχα επισκεφθεί ως φοιτητής το 1983, λίγα χρόνια πριν, μετά τα εγγένειά του. Το θέαμα ήταν αποκαρδιωτικό. Ένα μουσείο παραμελημένο με έργα σχεδόν αόρατα, κατεστραμμένα από την ηλιακή ακτινοβολία και κανείς δεν αντιδρούσε γι' αυτό. Τα σχέδια του νέου αρχιτεκτονήματος περιελάμβαναν μεταξύ άλλων την κοπή μεγάλου μέρους του χαρακτηρισμένου Ελαιώνα και στη θέση του, όπως χαρακτηριστικά έγραφε η μελέτη, μικρής κλίμακας φύτευση, ώστε να αποκατασταθεί ενιολογικά η συνέχεια του Ελαιώνα. Η ενιολογική συνέχεια του Ελαιώνα στα σχέδια προέβλεπε 3 μικρές ελιές σε παρτέρι. Αντιδράσαμε. Οι αναφορές μας ήταν έντονες τόσο για την επικείμενη καταστροφή του Ελαιώνα, η οποία σημειωτέων αντιβαίνει στη διαθήκη του Τεριάτ, όσο και για την κατάσταση του μουσείου, για το οποίο η μελέτη αδιαφερούσε τελείως. Το έργο σταμάτησε, η πολιτεία ευαισθητοποιήθηκε και με πρωτόγνωρες ταχύτητες το μουσείο πέρασε στη φροντίδα του Υπουργείου Πολιτισμού και Τουρισμού. Η μουσιολογική και μουσιογραφική του προμελέτη εντάχθηκε και χρηματοδοτήθηκε από το ΕΣΠΑ το 2011 με καταληκτική ημερομηνία παράδοσης το Φεβρουάριο του 2013. Παραλάβαμε μόλις τον Μάιο του 2011 ένα μουσείο χωρίς καταγραφές, με χειρόγραφο κατάλογο 500 αντικειμένων, χωρίς αριθμούς καταγραφής και χωρίς καν φωτογραφίες. Καταγράψαμε και φωτογραφίσαμε, ανασύροντας από τις αποθήκες του, 2.000 ακόμα κατάγραφα έργα. Ο κατάλογος του μουσείου αριθμεί σήμερα 2.500 έργα, πλήρως καταγραμμένα σύμφωνα με τις διεθνείς παραδοχές και παράλληλα δημιουργήθηκε η καρτέλα και το δελτίο της κατάστασης διατήρησης για κάθε αντικείμενο του μουσείου. Από την πρώτη στιγμή, οι αντιδράσεις μερίδας των κατοίκων μας έκαναν εντύπωση. Αντέδρασαν για την αναστολή της λειτουργίας του, αντέδρασαν για τη μεταφορά και ασφαλή φύλαξη των αντικειμένων, αντιδρούν ακόμα και για τη συμμετοχή μας σε αυτό το συνέδριο. Ίσως αγωνιούν και αυτοί με έναν δικό τους τρόπο για τα έργα και το μέλλον τους. Όμως, 3 κλοπές έχουν καταγραφεί επίσημα στα χρόνια λειτουργίας του μουσείου, χωρίς αντιδράσεις τέτοιου μεγέθους, εξαφανίζοντας τα μοναδικά αντίγραφα των περίφημων βιβλίων, το τζάζ του Ματίς, το τσίρκο του Σαγκάλ και το τραγούδι των νεκρών του Πικάσο, αντικείμενα δυστυχώς ακατάγραφα που δεν έχουν καμιά ελπίδα να βρεθούν πια. Όλοι εμείς που δουλεύουμε στην επανέκτηση του μουσείου αντλούμε δύναμη από τον ίδιο τον Τεριάτ, γι' αυτό και τον έχω κρεμάσει ψηλά, που πριν 35 χρόνια, όταν σκέφτηκε να το φτιάξει, αντιμετώπισε παρόμοιες καταστάσεις που τον απογοήτευσαν, αλλά δεν εγκατέλειψε, έφτιαξε τελικά αυτό το μοναδικό μουσείο. Η αρχιτεκτονική του κτηρίου εσωτερικά, όπως θα δείτε και στο βίντεο σε λίγο, έκρυβε για όλους μας μικρές εκπλήξεις και μυστικά, επηρεάζοντας άμεσα τη μουσιογραφική μελέτη. Θα μοιραστώ μαζί σας ένα από αυτά και θα σας απαντήσω και στο ερώτημα που θα σας δημιουργηθεί, γιατί δεν ενοποιήσαμε εσωτερικά τις αίθουσες, δημιουργώντας 2 μεγάλους εκθεσιακούς χώρους.
Ο Τεριάντ επέλεξε να δώσει στο κτίριο στοιχεία την αγαπημένη του δουλειά, τις εκδόσεις βιβλίων έργων τέχνης. Ένα τυπογραφικό φύλλο αναδιπλωμένο που δίνει τις διαστάσεις των αιθουσών. 4,5 επί 5,60 η διάσταση της κάθε αίθουσας φτιάχνει την κάτωξη του μουσείου φυσικά υποκλίμακα. Ο ίδιος είπε κάποτε, αναφερόμενος στο περιοδικό του, «Σε περιόδους αγωνίας γίνονται τέτοια πράγματα, όταν υπάρχουν μεγάλες κρίσεις, όταν βρισκόμαστε πραγματικά σε απόγνωση και δεν έχουμε τίποτα να χάσουμε, ή μάλλον φοβόμαστε ότι όλα θα χαθούν αφού περιμένουν την καταστροφή. Τότε όλοι είναι ικανοί και παράτολμοι για παθιασμένες πράξεις». Ο Τεριάντ μας έδειξε τον τρόπο. Εμείς απλά δείξαμε σεβασμό στη μουσιολογική του υπόδειξη. Ας σεβαστούμε όλη τη μνήμη του, γιατί το Φεβρουάριο του 2013 θα είναι έτοιμο το νέο μουσείο του και την ίδια στιγμή θα συμπληρώνονται 30 χρόνια από τη φυσική του απουσία. Ας επιτραπεί στην ομάδα εργασίας της Γενικής Διεύθυνσης Αρχαιοτήτων και Πολιτιστικής Κληρονομιάς, την κυρία Τέτη Χατζηνικολάου, την κυρία Άννη Κοντογιώργη που απουσιάζει και εμένα, να του αφιερώσουμε αυτή τη μελέτη. Σας ευχαριστώ πολύ.